χρονών και 2 μηνών. Ντόβελ του Νικολά και του Καριώτη. Ξαναπες το. Ντόβελ. Βλέπει Ναι. Κατερίνα μου εκεί. Και του Καριώτη. Ναι, και πόσο χρονό είσαι? Πάρτε τη μηχανή λίγο για να μην χάσει. Πόσο χρονό είσαι? 2, Για, από εδώ γίνα. 2. Ξαναπες το 2. 2 χρονών και 2 μηνών. Αλήθεια. Ναι. Ναι. Και σ' αρέσει η θάλασσα? Ναι. Σ' αρέσει εδώ να μπεις μες στη θάλασσα? Ναι. Σ' αρέσει εδώ? Βρώμικα. Βρώμικα είναι εδώ. Δεν μπαίνεις εδώ, Όχι. Ναι. Δεν μπαίνω ούτε στο λιμάνι. Γιατί? Κάτι είναι βρώμικα. Αλήθεια, ωραία. Και ποιο φαγητό σ' αρέσει καλύτερα? Στην ονά τη φένια. Ναι, τι φαγητό τρως? Τι φαγητό σ' Τι αρέσει? σ' αρέσει? Τι φαγητό τρως? Φαγητό μακαρόνια. Μακαρόνια. Ναι. Ναι. Α, τη μαμά σου πώς τη λένε είπαμε, τη μαμά? Κατίνα τσαγκάλ. Και τον μπαμπά σου? Τσαγκάλ. Τον μπαμπά πώς το λένε? Τον μπαμπά? Τι λένε, το λένε ντόβελο. Ντόβελο, το όνομα. Ντόβελο. Νι. Νικόλα. Α, ο μπαμπάς σου έχει το ίδιο όνομα με εμένα λοιπόν. Και εμένα Νικόλα με λένε. Χαίρομαι πολύ. Εντάξει. Χάρηκα και από εκεί την Και θα πας σχολείο, πότε θα πας σχολείο? Σχολείο θα πας? Θα δω. Τι θες να δεις? Θα τη δω τη γραφική. Ναι, θα σου δείξουμε Φωτογραφική θέλει. τη φωτογραφική θέλει. Να μας πεις, θα πας σχολείο ή είσαι ακόμα μικρούλα? Ακόμα Νικόλα. Α, μικρούλα είσαι. Πότε θα πας, του χρόνου? Ναι. Ναι, πες και ένα γεια στα παιδάκια, άλλο που θα σε δουν στα Γεια παιδάκια. σας. Γεια σας. Γεια σας. Πες σου, ευχή σου, καλή χρονιά. Ευτυχώς. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά, πολύ ωραία, γεια σου. Βακούλα, βακούλα, κουτσάλα, από το πελεγιάλι. Βακούλα, βακούλα, από το πελεγιάλι. Βακούλα, Του κουτσάλα. Αυτό τι είναι? Ξέρει κι άλλο τραγούδι, μήπως Κατερίνα, Για ξέρει? πες κι άλλο τραγούδι. Ποιο άλλο ξέρεις Πες του Κατερίνα? ένα μικρό καράβι. Α, το ξέρει και το ένα μικρό καράβι. Σκουπίδια είναι. Αυτό τι είναι? Θα πεις ήταν ένα μικρό καράβι. Να το Μίλα, πεις ένα. Κατερίνα, πες το. Ένα τελευταίο, Ένα ακόμα, ένα. Και θα φύγω. Ήταν Ένα μάκι ταξίδι μικρό καράβι. που ήταν Αταξίδε. Και έκανε να μάκι ταξίδι και Μακρύ ταξίδι. που ήταν Ταξίδι. αυτό. Μπράβο αγάπη μου, πολύ ωραία. Ξέρει κι άλλο, τι ξέρει κι άλλο? Α, Έλα δε χαραλάμπη να σε μπαντέψουμε, να φάμε και να πιούμε και να χορέψουμε. Δεν τη θέλω, θα την πάρεις Με το με όλη παυλιά. μάλιστα. εντάξει. Ναι, τι ξέρεις κι άλλο? Δεν πιστεύω να ξέρεις κι άλλο. Ξέρεις κι άλλο? Ποιο άλλο τραγούδι? Κατερίνα, ξέρεις κι άλλο? Ποιο? Για πες κανένα άλλο τραγούδι. Ποιο? Ποιο θες? Ποια? Ποιο ξέρεις? Τη βακούλα. Το είπαμε αυτό. Το είπαμε αυτό. Τι από τα κουλουράκια. Για πες τα κουλουράκια. Όχι τα Δεν κουλουράκια. το ξέρω εγώ. Για Για πες. πες. Όχι. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Δεν το Πες ένα τραγούδι που ξέρεις. Όχι. Αυτή τη βγάλανε τη άλλη λάμπα. Ναι. Α. Μάλιστα. Εντάξει Κατερίνα, ευχαριστούμε. Να μην σε κουράζουμε. Κατερίνα, Λάμπα να μου ξαναπείς πόσο χρονό είσαι? 2 χρονών και 2 μηνών. Είσαι εκκλησία, πού πήγες σήμερα? Στουλάκι κρέκι. Όχι, σήμερα το πρωί που ξύπνησες, πού πήγαμε? Και εκκλησία. Σε ποια εκκλησία? Στον
Πού μένεις? Άι μάμα. Μπράβο. Και τι έκανες στην εκκλησία στον Άγιο Μάμα? Φάγα μελάκι. Μελάκι. Μάλιστα. Ωραία, εντάξει. Γεια σου Κατερίνα. Γεια σας. Εντάξει αγάπη μου, γεια σου. Γεια.